δεκάλεπτο οι ομάδες έχουν λυθεί επιθετικά και έχουμε καλύτερο ρυθμό. Ωραία σταυρωτής Βιτζιλέου, ακόμη καλύτερο. Βιτζιλέου με την ράτσα να την επιτηρεί. Βιτζιλέου είναι πολύ πιο γρήγορη. Σέπαρ στη Βιτζιλέου. Η Λάμπερτ παίζει για άλλη μια φορά πολύ καλή άμυνα, ωστόσο η Βιτζιλέου εκδηλώνει μια ακόμη καλύτερη. Θα κόψει η Τόμπιν. Θα κλέψει όμως η Βιτζιλέου. Λάμπερτ την καταδιώκει, η Βιτζιλέου θα βάλει το... και να βάλει ακόμη πιο δύσκολα στις γηπεδούχους. Ωστόσο, pick and roll το παιχνίδι του Αθηναϊκού και να μην αφήνει τη Σέπαρτ να σκοράρει. Χέμπε για 3 είναι άστοχη. Βιτζιλέου θα πάρει την μπάλα. Χέμπε με τη Γεροσπεργίου προσπαθεί να την παίξει στα πόδια. Ανταυτού κάνει μια δύσκολη. Θα γίνει το give and go με την κολλά του. Τόμπιν από το elbow άστοχη. Αμυντικό rebound από τη Βιτζιλέου. Και θα κερδίσει το φάλα.